Καλημέρα, Γαβριέλα. Καλημέρα. Μια μίνι παράσταση είπα, γι' αυτό συνεχίστε την παράσταση. Δεν θα κάνουμε χουλαφού. Θα πάρουμε πάνω τη σωλήνα του ηλεκτρολόγου που την έχω στραβώσει και την έχω βάλει προς τα μέσα. Απλή, εύκολη, οικονομική λύση από το σπίτι να γίνει. Δεν είναι το χουλαφού από το κατάστημα, είναι μια σωλήνα του είναι ηλεκτρολόγου. Είναι μια χειροκατασκευή δικιά μας. Μπράβο. Επειδή υπάρχει υποδοχή, ανασηκώνουμε τα πόδια όπως κάνει η Γιώτα εδώ. Εδώ δουλεύουμε τύχη, ομική ζώνη και ταυτόχρονα ανεβάζουμε παλμούς, κάνουμε αερόβιο. Σηκώνουμε τα ποδαράκια εδώ περίπου για 1 λεπτό. Μα τι καλή μαθήτρια που είσαι. Για να γίνει ζέσταμα. Είναι η καλύτερη μαθήτρια, Γιώτα. Τι ωραία. Ανεβάζουμε παλμούς. Επαναλαμβάνω, αν δεν μπορούμε να πάμε γυμναστήριο, μπορεί σπίτι μας έξυπνα, εύκολα, λειτουργικά να πάρουμε μια σωλήνα, να διπλώσουμε, να τη βάλουμε μέσα και να ακολουθήσουμε το σημερινό πρόγραμμα. Πολύ εύκολο. Εισπνοή και εκπνοή, επαναλαμβάνω, έχουμε ακόμη 20 δευτερόλεπτα, δουλεύουμε εδώ με δευτερόλεπτα και για να μπορεί η Γιώτα εδώ να κάνει το ζέσταμα, γιατί σπίτι δεν θα έχουμε διάδρομο γυμναστική, θα το κάνουμε μόνο με τη σωλήνα. Και μπορούμε να το κάνουμε και παρέα, με φίλες μας. Με φίλες μας. Τι πετυχαίνουμε με τούτες ασκήσεις που κάνουμε τώρα? Πετυχαίνουμε να κάψουμε τεράστιες ποσότητες θερμίδων. Τα ξινόπιτα την κάψαμε 7 φορές μέχρι τώρα. Εγώ δεν έχω φορά. Πολύ λίγο, χαρά, πολύ λίγο. Γιώτα μου, από εδώ κρατάμε. Ναι. Ανοίγουμε τα χέρια για να επιβαρύνουμε εδώ και να δώσουμε έμφαση και στους ώμους. Ναι. Και θα κάνουμε ίνι καθίσματα. Οι μύτες των ποδιών. Βλέπουμε τη Γιώτα που είναι προς τα έξω για να πιάσει περισσότερο γλουτούς. Αν τα πόδια είναι προς τα μέσα, είναι περισσότερο κατακέφαλος. Εδώ δουλεύουμε γλουτό, δουλεύουμε δικέφαλο μυριαίο και ταυτόχρονα η Γιώτα πιέζει απαλά τη σωλήνα για να πιάσει και το στήθος. Άρα έχουμε πολλαπλές μυϊκές ομάδες να συσπώνται ταυτόχρονα, πολύ αιμάτωση, τεράστιο κάψιμο θερμίδων. Άρα δουλεύουμε, κοίταξε Γαβριέλα, ώμος, δικέφαλο, στήθος. Κύριε Γαβριέλα. Δουλεύει κοιλιά. Λαχάνια, του σε παρακαλώ, παίξεις εντάξει για να μην μας μείνει εδώ στο πλατό. Σε κουράσω αυτή την άσκηση. Το τι κάνουμε? Έχουμε τα χέρια εδώ, ενωμένα. Και κάνουμε ώμους και προβολές. Αλλά τα πόδια τώρα είναι πιο κλειστά για να πιάσουμε αλλού τα πόδια. Πιο μέσα δηλαδή. Μπροστά, μπροστά έκταση των χεριών και μέσα, έκταση των χεριών και μέσα. Τίνη, ισχύει και ότι σε αυτές τις ασκήσεις πρέπει να δώσουμε βάρος στις στέρνες. Πρέπει να δώσουμε βάρος στις στέρνες και να προσέξουμε κάτι πολύ σημαντικό. Ευχαριστώ που το λέω, Γαβριέλα, άλλες φορές το έλεγα. Εδώ κατεβαίνουμε προς τα πίσω και δεν βγαίνουν τα γόνατα μπροστά. Δηλαδή δεν θέλουμε να τραυματίσουμε τα γόνατα, άρα πηγαίνουμε προς τα πίσω για να δουλέψει ο γλουτός. Καθόμαστε προς τα πίσω. Οπότε το έχουμε ξαναδείξει γι' αυτό. Βλέπουμε τη Γιώτα που έγινε expert σε αυτό, είναι ειδική σε αυτό. Οπότε αυτό που λέγει η Γαβριέλα θέλει θέληση για να γυμναστούμε και από το σπίτι έξυπνα και λειτουργικά. Μα κοίταξε, τώρα πολλοί κόσμος δεν θα μπορέσει να κρατήσει τη συνδρομή του στο γυμναστήριο και οι ασκήσεις που θα δίνουμε εμείς θα είναι πολύ σημαντικές για τους φίλους που θα μας παρακολουθούν από το εύκολα και έξυπνα. Βάζουμε το ίνι κύκλιο εδώ, το κύκλο, πατάμε στη μέση και από εδώ θα δουλέψουμε το ίδιο πόδι. Θα πάει μπροστά να κάνουμε προβολή. Παναγία μου. Θα στούμε μέσα και μετά θα πάμε πίσω. Δεν μου αρέσει καθόλου αυτή η άσκηση. Οπότε, ξεκινάμε μαζί, Γιώτα μου. Περίμενε και κάτι δεν κάνει καλά στα γόνατα. Ξεκινάμε μαζί. Κράταμε λίγο. Πάμε. Περίμενε. Κάνει προβολή μεγάλη μπροστά. Το γόνατο εδώ. Μπράβο. Ερχόμαστε πάνω. Και πίσω το ίδιο. Προβολή, το ίδιο πόδι προς τα πίσω. Μπράβο. Είναι θέμα ισορροπίας, ξέρεις αυτό. Δουλεύει καλά ο κορμός. Αυτή την άσκηση δεν την συμπάτησα ποτέ. Αν είναι τα χέρια πλάι, δεν θα κρατήσει ισορροπία. Μπορεί όταν να κάνει εδώ ή εδώ για ισορροπία, φύγει την κοιλιά της, κάνει το βήμα, το πόδι δεν θέλω να ξεπερνάει τη μύτη του ποδιού, γιατί υπάρχει κίνδυνος να τραυματίσουμε τα γόνατα. Παναγία μου. Πάμε. Πάμε, Γιώτα μου. Είναι ρε φίλε, κάνε το εσύ Γαβριέλα να δεις. Το κάνει η Γαβριέλα να ακούνε τώρα. Γαβριέλα είναι expert μας. Μπράβο Γαβριέλα. Το ίδιο πόδι, πολύ καλή άσκηση παιδιά για τους Γαβριέλα το κάνει τέλεια. Τούτο. Πολύ καλή άσκηση για τους
Φοράει κεντζίνη η Γαβρίλα και τα κούνια και απ' όλα και τα κάνει σωστά. Μπράβο, Γαβρίλα. Τέλεια. Μια πολύ καλή άσκηση να δείξουμε ακόμη. Περίμενε όμως, πάλι εδώ, κοίτα, την ώρα που κάνω αυτή την άσκηση, το γόνατο έρχεται λίγο μπροστά. Μπορώ ή πρέπει να μείνω εδώ? Επειδή τα άτομα που πονούν τα γόνατα τους, αν έρθουν εδώ. Εσύ τώρα φορείς τα κούνι, αναγκαστικά φύγουν μπροστά. Για να ισορροπήσει. Δηλαδή δεν είναι εύκολο να μην το φέρεις μπροστά. Ναι, ναι. Ό,τι έχω πει και πριν λίγο, η μύτη μένει εδώ στις μύτες του ποδιού, το γόνατο δεν ξεπερνά. Άρα δεν πάει πολύ κάτω, αν μείνουμε εδώ και δεν πάμε πολύ κάτω, θα λυγίσουμε αυτό το πόδι προς τα κάτω και θα δουλέψει ο γλουτός. Δουλεύει όντως, φύγει παιδιά πάρα πολύ. Δουλεύει ο γλουτός. Υπάρχει κίνδυνο να τραυματιστούμε αν ξεπεράσει η μύτη του ποδιού το γόνατο. Αυτό γι' αυτό σου λέω, για τα άτομα που πονάνε τα γόνατα τους, ήδη ναι, και εμείς θα πονέσουμε. Το μυστικό είναι ότι και το πίσω, στη θέση την όρθια κατεβαίνουμε κατακόρυφα προς τα κάτω. Και το πίσω και πάλι έρχεται λίγο προς το. Έρχεται μπροστά γιατί προς τα κούνη και σηκώνεται το πέλμα πάνω. Άρα η γιώτα, κάνουν το γιώτα. Τέλεια. Είδες δουλεύει ο γλουτός. Δηλαδή πάρα πολύ γλουτός. Μπορούμε να κάνουμε και το λεγόμενο hula hoop. Άντε να σας δω τι κάνουν τα hula hoop. Εσύ να το κάνεις. Να πούμε ότι η Γαβρίλα το έκανε καλύτερα από όλους. Τέλεια, τέλεια. Κάνετε το εσείς και θα κάνουμε και εγώ μετά. Θα δοκιμάσουμε. Ναι. Πήγαινε μακριά. Είπαμε παιδιά, θέλουμε να χαμογελάσουμε λίγο, να κάνει διάθεση. Φοράμε και τα μικρόφωνα, είναι δύσκολο να γίνει. Ναι. Άντε να σε δω τιμή να κάνεις hula hoop. Πάμε να κάνουμε. Πάμε. Μάθετε μου να. Κέρδισε η Γιώτα. Με αισιοδοξία, με χαρά. Η υγεία είναι πάνω απ' όλα, Γαβριέλα μου. Και οφείλουμε να την προστατεύσουμε. Γαβριέλα, μαζί της. Η Γαβριέλα το κάνει τέλεια. Να κάνω. Η Γαβριέλα το κάνει καλύτερα. Η παραγωγός μου ό,τι μου πει. Να κάνω. Ναι, θέλουμε. Περιπέζεται. Να περιπέζεται. Αυτό το κάνεις τέλεια. Εγώ πήγα 5 δευτερόλεπτα, η Γιώτα πήγε 10. Η Γαβριέλα θα πάει για πάντα. Πόσα θέλετε? Γρήγορα, πολλά. Πόσο θα αντέξω, γρήγορα. Πόσα? Ρεκόρ, έκανε ρεκόρ. Γρήγορα, να πέφτουν. Λεπτά. Αυτά. Να, Γαβριέλα, με τη μουσική. Γαβριέλα, υπάρχει τεχνική. Πώς το κάνεις? Υπάρχει τεχνική, ξέρω εγώ, είναι η μέση. Πρέπει να... το κούνι μας στη μέση. Να είναι σταθερή μέση. Και να... Να είσαι συγκεντρωμένος και να είσαι καλά γυμνασμένος. Διάφορα. Πάμε να κάνουμε και μια διάταξη με το σωλήνα. Ανοίγουμε εδώ. Ανοίγουμε πόδια. Και πάμε μπροστά εδώ. Δεν πιέζουμε τη σωλήνα, απλώς σιγά, μην μου μείνετε. Και ένας και ο άλλος. Ερχόμαστε πάνω. Από αυτή τη θέση τραβάμε τη μύτη του ποδιού. Αυτό τι είναι, stretching? Ναι, είναι διάταση. Τραβάμε τη μύτη πάνω. Έτσι περίπου 10 με 20 δευτερόλεπτα. Αλλάζουμε το πόδι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, έτσι. Πολύ σημαντική διάταση, ειδικά για τις κοπέλες που φοράνε τα κούνια. Και επιβαρύνεται πολύ. Μα εγώ με το τακούνι δεν το κάνω τώρα, δεν το κάνω το ίδιο πράγμα. Ωραία. Λοιπόν, για σήμερα αρκετά και γελάσαμε και γυμναστήκαμε και δώσαμε χρήσιμες συμβουλές. Δεν χρειάζεται να πω γυμναστήριο. Είσαστε πολύ καλή ομάδα. Προτείνω να το εφαρμόσετε αυτό κάθε φορά όταν έρχεται ο Τίμης να έχεις το τέρι σου. Ναι. Είναι και πολύ καλή μαζίτρια και στο τέλος θα δεις ότι θα σου κλέψει και την δουλειά. Και χρειάζομαι και γυμναστική. Ναι, χρειάζεται και την γυμναστική. Λοιπόν, παιδάκια, μου ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Εμείς κάπου εδώ θα κλείσουμε τη σημερινή μας εκπομπή και βεβαίως θα κλείσουμε ραντεβού για αύριο. Να είστε όλοι καλά. Θα σας δούμε πάλι αύριο. Να συνεχίσετε την ημέρα σας όμορφα. Έχουμε πει ότι κάθε μέρα που ξημερώνει είναι πιο όμορφη από την προηγούμενη. Γι' αυτό αναμένουμε με πολύ έτσι χαρά την αυριανή μας μέρα. Θα είναι πιο όμορφη από τη σημερινή. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας. It breaks my heart 'cause I know you're the one for me. Don't you feel sad and never was a story, obviously.